Αν ας πούμε τώρα είναι στη μόδα το μαύρο και μετά από 6 μήνες είναι το ξανθό, Ναι. δεν είναι δυνατόν να πάμε στο ξανθό το μαύρο. Καλά, υπάρχει περίπτωση σε ένα πρόσωπο να ταιριάζει το μαύρο χρώμα και τελείως το ξανθό χρώμα? Υπάρχει περίπτωση. Το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να τα κάνουμε, δηλαδή μπορούμε να πάρουμε κομμάτι της μόδας, τμήματα της μόδας. Μπορούμε να κάνουμε σκούρες αντάβιες, να κάνουμε μια λίγο πιο σκούρη βάση. Όταν κάνουμε ακραία πράγματα, αυτό το πληρώνουμε. Με την ποιότητα του μαλλιού μας. Κάποια στιγμή θα καταστραφούν τα μαλλιά. Γι' αυτό όμως πρέπει να απευθυνόμαστε σε ειδικούς, όπως είναι και το δικό σου κομμωτήριο. Και δεύτερον, ναι. δεν είναι δυνατόν να μας πηγαίνουν όλα. Ναι. Έτσι. Ναι. Θα πρέπει να κάνουμε κάτι που να δεικνύει το πρόσωπό μας, το στυλ μας, το οποίο μας δίνει, στιλιστικά μας ανεβάζει, μας κάνει καλύτερους, ηλικιακά μας κατεβάζει. Ναι. Θα πρέπει να κάνουμε πράγματα που είναι στην ιδιοσυγκρασία μας και όχι ό,τι λέει ακριβώς η μόδα. Να μην είμαστε θύματα της μόδας. Ναι. Φυσικά εννοείται ότι πρέπει να πάμε σε έναν επαγγελματία και να ρωτήσουμε τη γνώμη του, την πρότασή του. Αν μπορούμε να την υποστηρίξουμε, τότε την υιοθετούμε. Ναι. Κοίταξε, δεν πιστεύω ότι επειδή είναι κάτι στη μόδα πρέπει ντε και καλά να το υιοθετήσουμε όλοι. Γιατί δεν πάει σε όλους. Παράδειγμα θα σου πω για τα πρόσθετα μαλλιά. Ναι. Τα extension, τα stretches κτλ. Ναι. Με το που έγιναν μόδα, είδες πάρα πολύ κόσμο να κυκλοφοράει με κάτι extension και κάτι stretches, τέλος πάντων. Ναι. Υπάρχουν πολύ άσχημα αποτελέσματα. Μάλιστα. Δηλαδή βάζουν πίσω μια τεράστια ουρά, χωρίς να είναι καθόλου συνδεδεμένη με το υπάρχον κούρεμα και νομίζουν ότι είναι και ωραίες. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Μάλιστα. Αυτά τα προϊόντα έχουν βγει για τις γυναίκες που τα έχουν ανάγκη. Ναι. Όταν ας πούμε, τα μαλλιά σου είναι τόσο λεπτά που δεν μπορούν με τίποτα να μεγαλώσουν και δεν μπορείς να έχεις όγκο χαμηλά, εκεί αναγκαστικά πας σε αυτή τη λύση. Και θα είναι και πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Το να πάρεις να βάλεις 1.000.000 μαλλιά στο κεφάλι σου δεν είναι ό,τι καλύτερο. Ναι. Γι' αυτό θέλει προσοχή λίγο στις αλλαγές, θέλει φροντίδα ανάλογη με το τι κάνουμε. Πρέπει να το προσέχουμε, όχι απότομα πράγματα. Συνήθως επειδή είναι μόδα, κάτι δεν πάει σε όλους. Εγώ θα πω ότι είμαστε ένα όλους. κομμωτήριο που πραγματικά οδηγούμε την πελάτη σας σε σωστές αλλαγές, χωρίς να πάθουν τίποτε τα μαλλιά της. Και από εκεί και πέρα το κομμωτήριο είναι ανοιχτό, μπορεί ο καθένας να έρθει, να ρωτήσει, να μάθει. Και για τις τιμές και για όλα. Πραγματικά και για μια άποψη ενός ειδικού για το τι τυπάει τη κάθε γυναίκα, ανάλογα με το τύπο της, τι μαλλιά έχει, πώς μπορεί να τα βελτιώσει, είτε σαν χτένισμα είτε στο χρώμα για να αλλάξει. Επειδή στο κομμωτήριο μας, σαν πρωταρχικό σκοπό, έχουμε την ποιότητα σε όλα τα πράγματα. Στην εξυπηρέτηση, στα προϊόντα που χρησιμοποιούμε, σε όλα πραγματικά. Στο μόνο που δεν έχουμε ποιότητα είναι στα ραντεβού. Δηλαδή εκεί εκτεθόμαστε συνέχεια, ας πούμε. Αλλά προσπαθούμε να δίνουμε ποιότητα. Γι' αυτό και προσέχουμε και τα μαλλιά της πελάτης. Δεν κοιτάμε να καταστρέψουμε τα μαλλιά. Αν αυτό που μας ζητάει δεν γίνεται και το αποτέλεσμα θα είναι οδυνηρό για τα μαλλιά της, δεν το κάνουμε. Μάλιστα. Πολύ απλά. Λοιπόν, Σάββας Αργυρού λοιπόν ήταν κοντά μας. Εδέσεις 1 το κομμωτήριό του, 2321-025-111 για εσάς. Μπορείτε από αύριο Δευτέρα να κλείνετε όχι, το πρωί είστε Δευτέρα κλειστά. Είμαστε πάντα κλειστά όλη την ημέρα. Από Τρίτη λοιπόν να κλείσετε τα ραντεβού σας με τον ίδιο το Σάββατο τον Αργυρίου. Εγώ σε ευχαριστώ, Σάββα. Και να ενημερώσω, αν μου επιτρέπεις, ότι το Σάββατο αυτό θα βγω 4 μέρες με τη L'Oréal στην Κρήτη σε ένα σεμινάριο με 3 σχολές από εξωτερικό. Οπότε στην επιστροφή φαντάζεσαι ότι θα υπάρχουν ακόμα πιο καινούργια πράγματα. Οπότε δεν θα σε έχουμε εμείς την επόμενη εβδομάδα, θα σε έχουμε την παραεπόμενη. Με τα φρέσκα νέα που θα μας φέρει από τη L'Oréal. Ευχαριστώ και εσένα και τα κορίτσια σου. Πραγματικά είστε πανέμορφες. Σε ευχαριστώ, Σάββα μου. Τα ξαναλέμε. Πάμε όμως για τη συνέχεια.